ο Άνθονι ανοίγει Legendary Chaos Drop. Να δούμε τι θα τύχει. Πήγε Ultra. Στο live είναι εντωμεταξύ, μπείτε. Μπείτε αν δεν είδατε το προηγούμενο short. Μπείτε να το δείτε. Και όπως βλέπετε τύχαμε Ultra. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να την κράξουμε για να τύχουμε παραπάνω. Λοιπόν, οπότε ναι, Supercell, χειρότερη εταιρεία και καλά τώρα μου δίνει Ultra για να πει άτε. Πήρες κάτι, αλλά ναι, στην πραγματικότητα τίποτα δεν θα δώσει και είναι η χειρότερη εταιρεία. Εντάξει. Για κάποιο λόγο πρέπει να βρούμε μια άλλη στρατηγική μετά το Ultra, γιατί δεν πέτυχε να δούμε πολλά. Εγώ το έκανα και έτυχα. Αυτά είναι ρε. Τι ώρα είναι αυτό, άσε να πάνε. Πράξε το ζου. Πρωί ηλίθιος πόσο κάνει το puzzle. Πόσο κάνει το puzzle στο PS. Τι εννοείς. Θα πάμε μετά θα σου δείξω. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Πες να έχουμε κάτι καλό, για να δούμε. Hypercharge στην Pearl. Nice. Το έκανα έτσι αυτό επίτηδες, παιδες. Δεν είναι κάτι ακραίο το Άντε, Hypercharge. πάει. Μπείτε στο live του.